Λοιπόν, η αστρολογία με 2-3 σημεία από μόνη της αυτοαναιρείται πλέον σήμερα και αυτοεξουδετερώνεται. Πρώτον, οι αστερισμοί δεν είναι 12, είναι 13. Εδώ. Από τη στιγμή που εμφανίστηκε στον ουρανό. Να το κρατήσουμε αυτό ή να το απαντήσω τώρα, για να μην τρέξει. Είναι 13. Λοιπόν, βάζουμε και τον Οφιούχο μέσα, έτσι. Τον ποιον? Τον Οφιούχο. Λοιπόν, εδώ λοιπόν γίνεται ένα μεγάλο, υπερβολικά μεγάλο σφάλμα. Ο Οφιούχος ήταν γνωστός από την αρχαιότητα 2.000-2.400-500 χρόνια και μάλιστα υπήρχε και σχετικός μύθος για τον Οφιούχο. Ο Οφιούχος δεν είναι ο αστερισμός εκείνος ο οποίος αποτελείται από στερεά, περισσότερο από νεφελώματα. Ως εκ τούτου είχαν αποφασίσει από την αρχαιότητα να μην το συμπεριλάβουν μέσα στους αστερισμούς. Ύστερα οι αστερισμοί, ένα λεπτό για να μην το τρέχουμε, αστρολόγοι, Παύλα, ναι, αστρονόμοι. Διότι δεν ήταν διακριτός ο ρόλος από την αρχαιότητα μεταξύ αστρονόμων και αστρολόγων. Στην αρχαιότητα ήταν διαφορετική. Και μάλιστα θα πω και κάτι. Όχι μόνο στην αρχαιότητα, πηγαίνοντας και στον Κέπλερ, το γνωστό, το Γιώχαν Κέπλερ και το Γαλιλαίοι. Ο Γαλιλαίος ήταν αστρονόμος, όχι αστρολόγος. 2 λεπτά να το δούμε, γιατί εδώ και οι δύο είχαν ασχοληθεί με την αστρονομία και την αστρολογία. Και οι δύο, αν ανατρέξετε στο ίντερνετ, θα δείτε και τα οροσκόπια που έχουμε από τον Γαλιλαίο. Ο Γαλιλαίος έλεγε προβλέψεις αστρολογικές. Ναι. Ο Γαλιλαίος. Δυστυχώς για σένα ναι. Πού το γράφει αυτό? Ανέτρεξε στο διαδίκτυο και θα το δεις. Όσο για τον Κέπλερ, ο Κέπλερ ήταν του βασιλιά, αστρολόγος νομίζω του βασιλιά της Δανίας, δεν θυμάμαι, Φρυδερίκου πάντως, και ο Κέπλερ είχε κάνει 1000 οροσκόπια. Σώζονται του Κέπλερ. Όταν λοιπόν έγινε μια συζήτηση μεταξύ του Χάρλεϊ, του γνωστού Χάρλεϊ, όχι με τις μοτοσυκλέτες αλλά του αστρονόμου Χάρλεϊ που έχει και ο Κομίτης, έχει το όνομά του. Είχε πει ο Χάρλεϊ, έλα μωρέ τα παραμύθια αυτά της αστρολογίας, και είπε ο Κέπλερ, το απήντησε, κύριε, το έχετε μελετήσει το θέμα? Διότι εγώ το έχω μελετήσει. Και πού κατέληξε? Όχι που κατέληξε. Καταρχάς, ένα λεπτάκι, να κάνω λίγο το διευθυντή. Και αν το είπε ο Κέπλερ, Ανδρό, δεν είναι και στόμα του Αγίου Πνεύματος ο Κέπλερ. Με τις πρώιμες γνώσεις της εποχής του. Για να δούμε, ο Κλάβερ είναι ολοκληρώσαμε όμως. Ναι, το ξέρω, για να δούμε συσχέτιση. Δεν θέλω να περιμένουν οι τηλεθεατές στη γραμμή, γιατί τηλεφωνήσανε και περιμένουν υπομονετικά. Να βάλουμε μια ανωτελεία, δεν λύγει εδώ. Θα συζητήσουμε μια στιγμή. Αν πρέπει να διαχωρίσουμε το τι επίδραση μπορούν κάποιοι κοντινοί, είτε πλανήτες, είτε η σελήνη, που είναι το φεγγάρι μας και είναι συντροχιά της Γης. Υπάρχει μια επίδραση των πλανητών και άλλο το ζώδιο και η αστρολογική πρόβλεψη βάσει αυτών. Σε μια σειρά. Όχι, επειδή θα φύγουμε όμως από αυτό. Να μην βάλει μια εταιρεία, δεν θα φύγουμε. Λοιπόν, θα βάλει μια σειρά να καταλαβαίνει ο κόσμος. Είναι πολλά απλά τα πράγματα. Πρώτον, υπάρχουν 13 αστερισμοί αναγνωρισμένοι από την αστρονομία. Ο Οφιούχος είναι ο 13ος. Δεύτερο, ο ήλιος που περνά από τους αστερισμούς, όπως το μετρούν οι αστρολόγοι αναμήναν ημερολογιακών, γι' αυτό και 12 τα ζώδια, ενώ 13 αστερισμοί, τα ζώδια 12, αυτό δεν έχει εξήγηση. Δεν περνά 30 μέρες. Όχι. Από τον Παρθένο, των αστερισμών, όχι το ζώδιο, για να μην τα μπερδεύουμε συνεχώς, περνά 45 μέρες. Από τον Οφιούχο μπορεί να περνά 17 μέρες. Λοιπόν, άρα οι μετρήσεις είναι στον αέρα και κανένα βιβλίο για μια στατιστική δεν μπορεί να προβλέψει κάτι. Τρίτον, πολύ σημαντικό και αποδεδειγμένο από την επιστήμη της αστροφυσικής. Επειδή έχω σπουδάσει αστροφυσική, μια στιγμή να ολοκληρώσω, αγαπητέ. Μια στιγμή να ολοκληρώσω και γι' αυτό μπαίνουμε σε κοράλια τα οποία έχω μελετήσει. Λοιπόν, ας με να ολοκληρώσω. Γι' αυτό σας είχαμε εδώ, για να τη γνωρίζετε. Η σελήνη είναι πολύ κοντά στη Γη. Υπάρχει μια επίδραση, αλλά όχι η επίδραση που λένε ότι υπάρχει.
Αν θέλω να με δώσει... Όταν έχει πανσέλινο, λινιαζόμαστε που λέει και ο φίλος μου Ανδρέας. Βγαίνει και ο Λικάνθρωπος και διάφορα. Ναι. Λοιπόν, τελειώνει και η πανσέλινο στην άλλη εβδομάδα. Πιο πολύ ρομαντισμό ξυπνά η πανσέλινο παρά θα τα πούμε. Λοιπόν, ρομαντισμός είναι η σελήνη, τίποτε παραπάνω. Αυτός που θα σεληνιάζεται και το πιστεύει θα σεληνιάζεται. Το θέμα είναι ότι οι αστερισμοί είναι σε τεράστιες αποστάσεις και από τη γη και μεταξύ τους. Όταν βλέπεις δύο άστρα στον ουρανό, είναι έτη φωτός απόσταση μεταξύ τους. Έτσι, για να πιάμε τις αποστάσεις, το μου είπε ο Ανδρέας πριν, έναν έτος φωτός είναι 13 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Δηλαδή η απόσταση γης σελήνης 25 εκατομμύρια φορές έναν έτος φωτός. Αν μιλούμε για χιλιάδες έτη φωτός, είναι τόσο κοντά το έναν άστρο με το άλλο, με τους αστερισμούς που πάμε να μετρήσουμε, βλέποντας τους με την οπτική μας γωνία από τη γη. Πέραν τούτου, ο ήλιος δεν μένει σε κάθε αστερισμό ένα μήνα όπως μετρέται ένα μήνα. Διότι Λέσο γεννήθηκε σε 7 Αυγούστου, άρα είσαι Λέων, με βάση μια χαρτογράφηση του ουρανού. Αυτό δεν προμηνεί επίσης. Να διορθώσω όμως, πρέπει να διορθώσω γιατί ακούγονται πράγματα τα οποία ναι. Σε ορισμένα έχεις δίκιο. Είναι χωρισμένος ανά 30. Είναι χωρισμένο το ζώδιο ανά 30. Δύο λεπτάκια. Να απαντήσω. Νομίζω έχω το δικαίωμα. Παρακαλώ, ναι. Άντρα μου να αφήσουμε. Λοιπόν, είναι χωρισμένα όπως το είπαμε από τους αρχαίους αστρολόγους και από τον Κλάβδιο Πτολεμαίο, ο οποίος ήταν μεγάλος μαθηματικός και φυσικός και αστρονόμος. Μάλιστα έχουμε και το θεώρημα του Κλάβδιου Πτολεμαίου. Όσοι είναι καλοί στα μαθηματικά το ξέρουν, όσοι δεν είναι δεν το ξέρουν. Και είναι τα σημεία στα οποία διαφωνείτε με τον κύριο Ιωάννου. Όχι, εδώ λοιπόν παίρνουμε. Γνωρίζαν λοιπόν από τότε τον Οφιούχο. Να το βγάλουμε λοιπόν τον Οφιούχο. Γιατί τον βγάλετε έξω? Το βγάζουμε διότι κατά τους αστρολόγους. 2 λεπτάκια. Αποτελείται από νεφελώματα. Εσείς το λέτε αυτό το πράγμα. Είναι αστερισμός όπως οι υπόλοιποι. Πώς το λέμε? Νεφελώματα. Και να πω κάτι. Μα ποιος τα λέει αυτά? Έχετε βάλει την αστρονομία στα μέτρα σας. Όχι και λέτε ότι είναι 12 οι αστερισμοί με τα πάσιν τα ζώδια. Μα αφού λέμε γνωρίζανε από εκείνο τον καιρό, από τον πανάρχαιο καιρό, δεν το βρήκανε τώρα τον Οφιούχο. Το ξέρω ότι δεν είναι τώρα, απλώς τον έχετε κρυμμένο. 2.500 χρόνια τον ξέρανε. Απλώς εγώ το είπα σήμερα στην εκπομπή.